πατέρα. Πιστεύουμε πως οι εισβολείς έμαθαν για το Ράμροντ. Α, μα πώς? Ένας κατάσκοπος, ο Βάνκο, τους το είπε. Φεύγω για τον πλανήτη Γιούμα αμέσως. Καλή τύχη, Απρίλια. Η Απρίλια έφτασε στον πλανήτη Γιούμα ταυτόχρονα με μένα. Μα κανένας από τους δυο μας δεν ήξερε πως πέσαμε πάνω στους πιο φημισμένους αυτοκινητιστικούς αγώνες. Το Grand Prix της Γιούμα. Ένας νεαρός οδηγός με το παρατσούκλι κεραυνός προπορευόταν με ένα κόκκινο αγωνιστικό όχημα. Το πιο σπουδαίο ράλι στον πλανήτη Γιούμα και έχει παγώσει. Τα άλλα αυτοκίνητα έμειναν τόσο πίσω που θα έφταναν άνετα στο finish. Το παιχνίδι κυλάει εύκολα, χωρίς ενδιαφέρον. Τι είναι αυτή η σκιά? Μα το τρελό, τι κάνει? Γυρίζει γύρω μου. Τώρα έρχεται κατευθείαν επάνω μου. Δεν ήταν το σπίτι μου εγώ. Τι συμβαίνει με σένα? Σου στρίψε! Συγγνώμη φίλε, συγγνώμη, με πέρασε για κάποιον άλλον. Να κι άλλοι επιτέλους. Ώστε ο Βάνκο με έστειλε για κυνήγι αγριόπορτιας. Αυτός ο εισβολέας πάει να κοροϊδέψει λάθος άνθρωπο. Είναι επικοινημένος και εγώ θα είμαι αυτός που θα εκφράσει την αμυνή. Το είχα σίγουρο το ράλιος εδώ. Τώρα όμως θα δώσω μάχη γι' αυτό. Κυρίες και κύριοι, βλέπουμε τους δύο πρώτους να πλησιάζουν στο τέρμα σε απόσταση αναπνοής. Βγαίνει ο πρώτος, κυρίες και κύριοι. Νίκησε 23 και 18. Νέο ρεκόρ ταχύτητας για το κόκκινο τούρμπο. Είναι απίστευτος χρόνος. Το πλήθος παραλυρεί με το ραλί στα κεραυνό, τον νεαρότερο πρωταθλητή όλων των εποχών. Πιάστε τους κλέφτες! Όχι μη! Μη ρίξεις! Σημάδι! Ρίξ' του! Σώθηκε το κοριτσάκι μου. Ποιος μπορεί να ξέρει τέτοιο σημάδι? Μόνο ένας θα μπορούσε να είναι. Αυτός είναι ο μυθικός Σερής του διαστήματος. Κάνε του σε παρακαλώ πολύ ένα σέρβις και αν θέλεις, δώσ' του και μια ζαχαρίτσα. Θα ήθελα μια σουίτα παρακαλώ, να βλέπεις το σαλόνι, αν γίνεται. Λυπάμαι, μα όλα τα δωμάτια είναι κλεισμένα. Ήρθε πολλοί κόσμος, ξέρετε, για να δει το ράλι. Ράλι? Ποιο ράλι? Μα το Grand Prix βέβαια. Μπαίνει ο νικητής αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ! Σας ευχαριστώ! Και πού μένει αυτός? Μένει πάνω στον 25ο όροφο. Είναι πολύ παλικάρι, Κεραυνέ, μπορώ να σε φωτογραφίσω. Κοίτα, θέλει την κοιλιάδα του. Λυπάμαι, μα πρέπει να πάρω το δωμάτιό του. Η αποστολή μου εδώ είναι επίγουσα. Μα έχει κλείσει ο άνθρωπος. Δεν μπορώ να το δώσω το δωμάτιό του, κυρία μου. Ευχαριστώ. Μπορώ να έχω το κλειδί μου παρακαλώ? Ναι, βεβαίως, κύριε Κεραυνέ. Το δωμάτιό σας είναι έτοιμο και συγχαρητήρια. Στάσου μια στιγμή. Φοβάμαι πως πρέπει να σου πάρω το κλειδί. Τι θέλεις εσύ? Έχω μια αποστολή εξαιρετικής σπουδαιότητας. Είναι δικό σου το πρόβλημα, φίλε. Φοβάμαι πως είναι και δικό σου τώρα. Κάτω τα χέρια από το κλειδί. Δώσε μου πίσω το κλειδί. Όχι κόλπα, φιλαράκο. Σε ξέρω εσένα. Είσαι ο καουμπόι που κόντεψε να με κάνει να χάσω τον αγώνα. Συγγνώμη, κοψευόμενε, μα είμαι σε μεγάλο κυνήγι. Μπήκες? Αν θες κυνήγι πήγαινε στη ζούγκλα. Μπήκες? Και να μην βιαστείς να γυρίσεις. Δεν κυνηγάω τίγρης, ραλίστα. Ψάχνω για έναν εισβολέα με μάτια και πρόσωπο πεθαμένο.
κανείς ένα καουμπόι εδώ γύρω? Αχ, Κολτ, το έμαθα για το χορό στην πλατεία. Ποιος? Ο πατέρας μου, ποιος άλλος? Ο πατέρας σου? Δεν μου είπες πως έχεις πατέρα? Μην το κουνήσεις, Ρούπι. Σικαμερό σκουλίκι, κουρελιάρι, κλεφτοκοτά. Άντε! Στο λόγο μου, μόνο χόρεψα μαζί Σ' σας. αρέσει ο χορός. Τότε χόρεψε ένα ωραίο βαλσάκι. Ήρθα να πλησιάσεις την κόρη μου την Bonnie May, γιατί είσαι πεθαμένος. Άντε! Αρκετά κράτησε το μασκάρεμα. Κι άλλος να αλλάξω. Και εσύ μακριά από κυνηγούς επικηρυγμένων. Μα μπαμπά! Δεν έχει μα, πάμε! Ωραία την επαθογενέως καουμπόι. Μου φαίνεται πως έπρεπε να του ρίξω κι εγώ καμιά σφαίρα για να του τραβήξω την προσοχή. Ναι, σίγουρα. Ό,τι πεις εσύ. Άκου εδώ φίλε, λυπάμαι να σε αφήσω χωρίς δωμάτιο. Λυπάσαι, λοιπόν, είσαι απίθανος. Κοίταξε, έχω μια ιδέα. Κάτι μου λέει ότι θα μου την πεις. Είτε θέλω να την ακούσω, είτε δεν θέλω να την ακούσω. Είναι απλό. Γιατί να μην μοιραστούμε το δωμάτιο? Επειδή το δωμάτιο είναι δικό μου. Το πρότεινα ευγενικά, Γι' αυτό όλοι δείχνουν κατενθουσιασμένοι εδώ γύρω. Θα συμφωνήσουμε ή όχι? Εσύ όμως θα κοιμηθείς στο πάτωμα, έτσι? Φίνα, ας δώσουμε τα χέρια. Επειδή συμφώνησα δεν σημαίνει πως είμαστε και φίλοι. Όσο για τον εισβολέα που ανέφερε ο καουμπόι, φίλε, αν πας να τον πιάσεις, πες το και σε μένα, έτσι? Φοβάμαι πως αν δεν τον βρει σύντομα, τούτος ο πλανήτης θα την αχθεί στον αέρα. Μιλάς σοβαρά? Φαίνεται να αστιεύομαι, νεαρέ. Καλά που φορούσα το σομπρέρο και αυτά τα ρούχα. Ένας κυνηγός επιτυχημένος πρέπει να αλλάζει όλη την ώρα. Η μεταφίεση είναι στο πρόγραμμα. Και τώρα ας τρωθώ στη δουλειά να εντοπίσω τον εισβολέα. Ο μπαμπούλας κάπου εδώ τριγύρω θα είναι. Πρέπει να ψάξω να τον βρω εγώ προτού καταφέρει να με βρει εκείνος. Θέλω να μιλήσω στον Έμι. Με ανακάλυψα που είναι κρυμμένο το μηχάνημα Ράμρον. Περιμένει σαν πάπια. Α, εδώ μου είσαι εσύ, Είναι στα νέα σύνορα και περιμένει να το περιποιηθούμε. Έλα εδώ, ομορφωνιέ. Από καπνό έχεις γίνει και καπνός θα ξαναγίνει. Αυτός είναι, ο Βάνκο. Θα γυρίσω ξανά! Ο εισβολέας έγινε καπνός. Ναι, από αυτό είναι φτιαγμένος. Δεν είναι ανατριχιαστικό. Τον ξανάστειλε στη διάστασή του, που σημαίνει πως δεν μπορώ να πάρω τις πληροφορίες που ήθελα. Τι πληροφορίες, ποιος ήταν? Κατάσκοπος, που ήξερε το μυστικό αμυντικό μας όπλο με το όνομα Ράμρον. Α, γι' αυτό είπε κάτι σαν Ράμρον. Είπε πως βρίσκεται στα νέα σύνορα και πως περιμένει εκεί σαν πάπια. Σχεδιάζεις να βγεις να ψάξεις, φίλε μου? Αστιεύεσαι. Εγώ είμαι κυνηγός επικηρυγμένος, σύντροφε. Δουλεύω για την αμοιβή. Παράξενο παιδί, Τελείως ανυπάκους. Αυτός δεν έχει ιδέα από πειθαρχία και τέτοια. Έτσι είναι η καουμπόι. Εγώ θα πάω να ξεκουραστώ λίγο. Εντάξει, κι εγώ θα πάω καμιά βόλτα να καθαρίσει λίγο το μυαλό μου. Ωραία. Θα σε δω αργότερα. Πάω γρήγορα στη βάση στα νέα σύνορα. Πρέπει να πάω στη βάση στα νέα σύνορα αμέσως. Ατρόμητε! Έλα εδώ. Πάμε, αγόρι μου. Ψηλά στους ουρανούς. Κούκκινο τούρμπο ξεκίνα. Κάποιος πρέπει να ειδοποιήσει τη βάση και κανένας δεν μπορεί να φτάσει πιο γρήγορα από εμένα. Περίεργο, δεν μπορώ να πιάσω το φυλάκιο. Τι? Συγγνώμη κύριε, μα φαίνεται πως κάτι συμβαίνει εκεί πέρα. Α, καλύτερα να πάω εγώ ο ίδιος. Όχι, η μάχη έχει αρχίσει ήδη. Βρείτε τη μονάδα Ράμρον και καταστρέψτε την. Εγώ
μπορούμε να κρατήσουμε για πολύ ακόμα. Έρχονται κι άλλοι. Θέλουμε βοήθεια. Την έχεις, φίλε. Ο Σερίφης του διαστήματος. Δείξτε εδώ συντροφή. Κοίτα ποιος ήρθε. Οι μάγκες δεν αστιεύονται, βλέπω. Καλύτερα να βγάλω το πυροβολικό. Αχ, έρχεται κατά πάνω μου. Φαίνεται πως χρειάζεται βοήθεια εκεί πέρα. Αλίστα. Είναι δύο ακόμα μπροστά μας. Δεν έχει άλλα. Αυτό θα είναι το Ράμροντ. Έλα εδώ γρήγορα. Σε έστειλε ο Σερίφης του διαστήματος. Ο Σερίφης, ποιος είναι αυτός? Μη σε νοιάζει. Αν μπορείς να οδηγείς αγωνιστικό αυτοκίνητο, κάτι θα κάνεις και με το Ράμροντ. Είναι ένα πειραματικό αμυντικό σύστημα των νέων συνόρων. Δεν έχει ποτέ δοκιμαστεί, μα είναι η μόνη ελπίδα που έχουμε. Πες μέσα. Εντάξει. Με ξεχάσατε εμένα. Πρόσεχε! Τους πέτυχες. Εδώ είμαστε. Το αμυντικό όχημα Ράμροντ. Θα τον αναλάβω εγώ. Η κυρία προσκάλεσε εμένα. Επειδή δεν πρόσεξε πως είμαι κι εγώ εδώ. Δεν έχουμε καιρό για τσακωμούς. Σας χρειάζομαι και τους τρεις σας όταν μπούμε στη φάση πρόκληση. Φάση πρόκληση. Πολύ αστείο. Πόσο γρήγορα πάει αυτό το σπιρτόκουπο? Αρκετά γρήγορα. Ελάτε! Από εδώ για το θάλαμο ελέγχου. Γρήγορα! Θα είναι κρύο. Στοιχηματίζω πως αυτό το πακετάκι έχει μεγάλη υποδύναμη. Να είσαι σίγουρος. Αυτές οι τρεις μονάδες είναι για τον έλεγχο της ενέργειας. Μα το κέντρο είναι ειδικό για τη διαδικασία της προσεδάφισης. Αφού είσαι οδηγός αγωνιστικού αυτοκινήτου θα... Λέγε με κεραυνό. Εντάξει κεραυνέ. Ανάλαβε το τιμόνι λοιπόν. Σύμφωνοι. Από εδώ ελέγχουμε τον ταχύ εξοπλισμό. Αυτό είναι δικό μου. Γεια. Τώρα ξέρουμε τι κάνουν τα δυο συστήματα. Δεν μας είπες για το τρίτο. Ελέγχει την ενέργεια κατά τη πτήση. Εμείς τα λέμε περιληπτικά αρχηγείο του Ιππικού. Αρχηγείο του Ιππικού, τι είναι αυτό? Το αρχηγείο των αστροφυλάκων. Θα κατευθύνω το προστάσιο από εδώ. Εσείς όλοι στις θέσεις σας. Για σταθείτε, κάτι έρχεται κατευθείαν πάνω μας. Είναι μεγάλο. Οι εισβολείς κατασκεύασαν κι άλλο Renegade. Είμαστε χαμένοι αν μας πιάσει εδώ. Πρέπει να ξεκινήσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ωραία, κρατηθείτε στις θέσεις σας. Ξεκινάμε! Δουλεύει! Ανεβαίνουμε με 4 φορές την ταχύτητα του ήχου. Γεια! Φύγαμε! Τι είναι αυτό? Είναι η μονάδα Renegade. Πρόσεχε τα νύχια του! Είσαι καλά, απείλεια. Ναι, συνέχισε τη δουλειά σου. Τώρα ξέρουμε πως το Renegade τους σκορπάει ακτίνες. Για να δούμε τι άλλο κάνει. Πρόσεχε! Μας ακολουθεί. Πρέπει να μπούμε στη φάση πρόκληση. Τι είναι αυτό? Δεν έχω χρόνο να σου εξηγήσω. Ενεργοποίησε τις ράβδους πάνω στο ταμπλό με το κλειδί γρήγορα. Εντάξει, για να δούμε τι θα γίνει. Όταν οι ράβδοι ξεκαθαρίσουν, πάτα το κόκκινο φωτάκι. Σερίφη του διαστήματος, δώσε το σήμα. Ωραία. Έτοιμοι. Όχι ακόμη. Σιγά. Τώρα. Ωραία. Το Ράμροντ τώρα θα αναλάβει τον έλεγχο πλοήγησης. Αναβαγνώσια φίλια. Έλεγχος πλοήγησης σε λειτουργία. Φάση πρόκληση 1. Ανεβάζω τα σκάφη. Τα στέλνω έξω. Ενέργεια στο φουλ. Έτοιμοι για δράση.
Έρχεται! Εμπόδισέ το! Πρόσεχε! Γυρίζει πίσω! Πάπια! Αρκετά, παιδιά. Ας λούσουμε με λέιζερ που είπε το ρομπότ Renegade. Αν του αρέσει η αριστερή γροθιά, θα του αρέσει και η δεξιά. Έχει στείλει, cowboy. Τώρα να το ξαποστείλουμε με μια δυνατή κλωτσιά. Πάρ' τον από εδώ! Το στόχο! Ας εξατμίσουμε αυτή την οχιά! Καλά το σκέφτηκες, φίλε. Μ' αρέσει το άγγιγμα αυτού του σιδερικού. Θα ρίξουμε μόνο μια ρηπή, γι' αυτό ας χρησιμοποιήσουμε όλη την ενέργεια που έχουμε. Εντάξει, αμίγο. Δες ματιά. Πάρτι. Έτοιμοι, στο στόχο, ρίξ' του! Λοιπόν, μου φαίνεται πως οι εισβολείς έπαιξαν το τελευταίο τους χαρτί. Ναι, μα ποιος μου λέει πως δεν θα ξανάρθουν? Μετά από τέτοιο μάθημα, αποκλείεται. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Θα ξαναγυρίσουν, σίγουρα. Πώς το ξέρεις εσύ αυτό? Μήπως έχεις κανένα προαίσθημα, φίλε? Το ξέρει γιατί είναι ένας από εμάς. Είναι ο γνωστός ερήφης του διαστήματος και αφού οι εισβολείς παραμένουν ακόμα ελεύθεροι, θα χρειαστούμε οπωσδήποτε και τη δική σου βοήθεια αν έρθεις μαζί μας, αν θέλεις. Σαρίφης! Πάντα ζήλευα εκείνα τα γυαλιστερά ασημένια άστρα. Δεν μας απόμειναν πολλά άστρα γιατί οι εισβολείς έχουν καταλάβει τα ορυχεία μας με το ασήμι. Εμείς όμως χρησιμοποιούμε αυτό το σήμα. Σήμα ηλεκτρονικών μονάδων αστροφυλάκων. Χρειάζονται χρόνια ολόκληρα για να εκπαιδευτεί ένας αστροφύλακας. Μα τώρα είναι επίγον. Θα πρέπει να ζητήσω ένα σήμα τώρα αμέσως. Όχι άστρο? Δεν ξέρω, παιδιά. Ούτε κι εγώ ξέρω τι να κάνω. Και τι θα γίνει η καριέρα μου στα ράλι? Θα πρέπει να παραιτηθείς για λίγο. Μα να θυμάσαι πως το Ramrod είναι το πιο γρήγορο από όλα τα turbo που ξέρεις. Ναι, σε αυτό δεν έχεις άδικο. Και όσο για τα άστρα, θα δω μήπως έχει ξεμείνει κανένα στο αρχηγείο. Τι λέτε παιδιά? Το φαντάζεσαι αυτό, φίλε? Να πολεμάω εγώ στα ύψη με τους εισβολείς. Γιάου! Έτσι λοιπόν άρχισαν όλα. Ένας κυνηγός επικηρυγμένων, ένας ραλίστας και ένα όμορφο κορίτσι από το αρχηγείο του Ιππικού. Όλοι μαζί δώσαμε μια υπόσχεση. Να παλέψουμε για την ελευθερία μας στα νέα σύνορα. Όπου μας οδηγεί ο κίνδυνος, όπου μας χρειαστούν οι άνθρωποι, εκεί θα βρείτε σίγουρα τους αστροφύλακες.